Μουσκούρη, η οποία έδωσε μια συνέντευξη σε ένα γερμανικό περιοδικό, η οποία είπε ότι η Ελλάδα έχει ανάγκη, ας πούμε, τους ξένους στην Ευρώπη και τα λοιπά, και όχι το αντίστροφο, και ότι είναι θυμωμένη πολύ με τους Έλληνες. Η Μουσκούρη, δεν τρέπεται λιγάκι. Εμένα αυτή η γυναίκα δεν μου άρεσε πάρα ποτέ σε καλλιτέχνη, δεν μου είπε ποτέ τίποτα. Θα μου πεις, ανέφερα το Χατζηδάκι που τα χρησιμοποίησε στην αρχή και το Θοδωράκι. Ναι. Αυτό δεν αναιρεί ότι εμένα δεν μου είπε ποτέ τίποτα. Δεν μου είπε ποτέ τίποτα σαν αισθητική. Δεν μου είπε ποτέ τίποτα σαν στάση. Γιατί εγώ πιστεύω στον Έλληνα που ξέρει ότι ξέρει να υπερασπιστεί την πατρίδα του. Ήταν ένα ξενόδουλο άτομο, έγινε ευρωβουλευτής για να καρποθεί η ίδια το όφελος και όχι η πατρίδα, ενώ δεν έχει να μου πει τίποτα αυτή η γυναίκα. Και έχει πει και άλλα έσχη. Για το οι Έλληνες είναι απολύτιστοι κλπ. Οι Έλληνες έχουν πρόβλημα πολιτισμού, απολύτιστοι δεν είναι. Η Νανά Μούσκουρη θα πρέπει να σεβαστεί αυτό που της έχει συμβεί μέσα από την ελληνική μουσική, καταρχήν, και να κοιτάξει να υπερασπιστεί την πατρίδα και όχι τον εαυτό της. Ο πρώτος που έκανε άντρα στην ελληνική τηλεόραση. Τότε τα λεφτά ήταν έτσι όπως τα λένε, τόσο μεγάλη η μισθή στην τηλεόραση. Ναι, ήταν. Και σας έχουμε ακούσει ότι ένα επεισόδιο μπορεί να παίζανε ποσά. Ναι, παίρνανε ποσά, ναι. Τώρα όμως δεν παίρνουν ποσά. Επταψήφια έχουμε. Όταν είσαι επταψήφια. 10.000 το επεισόδιο και τέτοια. Ναι. Όχι όμως. Νόμιμα. Καλά, εννοείται. Νόμιμα, φυσικά. Εννοείται. Πού τα έφερε στο κανάλι, γιατί να μην. Ναι. Δούνε και Λαβίν. Ναι, όχι εγώ, εντάξει. Εκείνη την εποχή αυτοί που τα φέρνανε, τα δίνανε και αυτά. Λέμε τώρα με γνώμονα τον ευρώ. Παιδιά, να μείνουμε στη Μούσκουρη πρώτα. Εγώ διαφωνώ σε αυτό που λέει. Αχάριστη. Γιατί διαφωνώ. Λέει, συγγνώμη, δεν μας έχει κάνει η Μούσκουρη περήφανο στο εξωτερικό. Άσχετα αν δεν του αρέσει. Σεβαστό, λέει, δεν είναι συναισθητική μου. Οκ. Okay. Δεν μπορείς να ακυρώσεις την Ανά Μούσκουρη. Τι λέγανε για τη Μούσκουρη στο εξωτερικό, Ελληνίδα δεν λέγανε. Λέγανε, ναι. Τότε. Και μιλάμε για, συγγνώμη, μιλάμε για μια γυναίκα που έχει σπάσει ρεκόρ πολίσεων, παιδιά. Τι λέτε. Είναι μέσα στις 10 παγκοσμίω. Οκ, συμφωνώ αν δεν του αρέσει. Οκ, μην την ακούει. Μια πολύ κρίσιμη περίοδο και δίνει συνεδέξεις. Ένα ολόκληρο κομμάτι πριν και έλεγε ότι δεν μου λέμε ένα τίποτα. Εμείς κουρδί τα λεφτά. Από την άλλη, όμως το πωλήσεων κέρδιζε η ίδια. Δηλαδή, ακουγόταν και όταν πήρε. Δεν είπα ότι θα δεν σε φιλανθρωπικά, βρε Θεή μου, αλλά είναι πολύ σημαντικό για μας να έχουμε μια τραγουδίστρια στην ιστορία μας όπως είναι η Ανά Μούσκουρη. Ο Ρούσος είναι η Μούσκουρη είναι που έκανε την Ελλάδα. Τώρα δεν είναι ακυρωτή. Και η Λέαντρο κάποια περίοδο τη ζωή τη. Η Μούσκουρη πιο πολύ νομίζω. Η Μούσκουρη νομίζω έχει περάσει του Beatles. Είχα διαβάσει κάποτε. Εγώ θεωρώ ότι του ενοχλεί και τον Κραουνάκη τον ενόχλησε που μίλησαν δύο τη και τον κύριο Σουγανέλη. Νομίζω ότι του ενοχλεί πολύ το γεγονό ότι έχει κάνει μέναν σε ελληνικέ δηλώσει η κυρία Μούσκουρη, αλλά δεν ζει στην Ελλάδα. Δηλαδή, επειδή όλη της η ζωή είναι μοιρασμένη ακριβώς, είναι στο εξωτερικό και επειδή έκανε μια κριτική σε σχέση με το πώς είναι οι Γερμανοί και πώς είναι οι Έλληνες, σε σχέση με το αν δουλεύουμε, αν είμαστε δουλευταράδες και αν μας αξίζουν όλα αυτά τα μέτρα. Εκεί πουλάει περισσότερο. Στο Παρίσι. Πουλάει παγκόσμια. Δεν γνωρίζω. Συγκριτικά με την Ελλάδα. Δεν γνωρίζω. Πάντως επειδή μένει στο εξωτερικό. Αν θέλει να καλύψει. Πιο μεγάλη αγορά. Κοίταξε να δει. Όταν κάνει κάποιε. Είσαι ένα πρόσωπο που απευθύνει σε τέτοια τόσο μεγάλη αγορά. Θέλει να τα έχει καλά περισσότερο με κάποιου που είναι έξω παρά με τη μικρή Ελλάδα που είναι. Δεν ξέρω αν είναι όμω ενεργή μουσικά η κυρία Μούσκουρη πλέον. Αν βγάζει δηλαδή συνεχίζει να βγάζει. Πολύ επιλεκτικά. Νομίζω ότι κάνει επιλεκτικά εμφανίσει εγώ. Πάντω εγώ θυμάμαι την περίοδο που μετά που ήταν ευρωβουλευτή με τη Νέα Δημοκρατία. Που είχε έρθει εδώ και έκανε κάποιες εμφανίσεις με το Ρουβά και τον Αλιάγα, αν θυμάστε καλά. Ναι, θυμόμαστε. Και είχε πάει με το Ρουβά και έλεγε ο Ρουβάς πόσο τιμή μου είναι και τα λοιπά. Γιατί εντάξει, είναι μεγάλη καλλιτέχνηδα. Τώρα του Ζουγανέλη δεν το αρέσει και καλή φωνή έχει η γυναίκα. Δεν το αρέσει προφανώς οι δηλώσεις. Οι δηλώσεις έκανε πριν δύο χρόνια. Μεγάλος καλλιτέχνης, μικρός άνθρωπος που λέμε. Δηλαδή αυτό λέει τώρα εδώ ο Ζουγανέλης. Ναι, και αυτό και το γεγονός ότι δεν είναι εδώ στην Ελλάδα, κυρία Μούσκουρη. Και τώρα ξέρετε την εμπειρία σε αυτές τις δηλώσεις τώρα που κάνει. Παλαιότερο όμως όταν έδινε μια συνέντευξη όταν πότε στην Ελλάδα. Δεν ήταν έτσι. Να δώσουμε και ένα άλοθη, και εγώ διαφωνώ με τις δηλώσεις της Μούσκουρη, όμως να δώσουμε και ένα άλοθη. Οι άνθρωποι του εξωτερικού, όχι όλοι, αλλά κάποιοι, έτσι βλέπουν την Ελλάδα και τους Έλληνες. Δυστυχώς, αλλά έτσι μας βλέπουν πολλοί. Το που δεν ισχύει. Δεν είναι πολύ βαρύ. Όχι, ναι, είναι πολύ βαρύ. Αλλά κάποιοι έτσι μας βλέπουν. Δεν τη διάβασα τη συνέντευξη από όσα κατάλαβα από το διάλογο. Όχι, είναι. Μας θεωρούνται εμπέληδες, μας θεωρούν ότι εμείς επί της ουσίας φταίμε. Δηλαδή, και φταίμε και λίγο εμείς τώρα. Τι να κάνουμε τώρα, ας πούμε. Εντάξει. Γι' αυτό και εγώ πιστεύω ότι έτσι κάνουν κριτική. Ό,τι αφορά το άλλο που είπε για τα 10.000, προφανώς παιδιά υπήρχαν αμοιβές ηθοποιών στα επεισόδια που ήταν 20.000 το επεισόδιο ή και 30. Και υπήρχαν και αμοιβές παρουσιαστών που το επεισόδιο ήταν 40.000 ευρώ το επεισόδιο. 40.000 ευρώ το επεισόδιο. Τι ωραία. Εννοείται. 40.000. Παρουσιαστή. Τι ωραία. Λες, ξέρω κι εγώ, Φέη.
Προφανώς για να το λες. Είναι τόσο. Δεκάρι κομμάτι σου ακούσει και εγώ. Καλά, και 40 βέβαια. Και 40 παρουσιαστέ για ένα πολύ μεγάλο σώμα, πολύ πετυχημένο. Ελπίζω να τα κράτησε τα λεφτά, μην τα έχει φάει. Προχωρούμε. Προχωράω στο σωτήρι μα, ο οποίο εξηγεί.